Près de la rivière Setracho, dans la vallée Maratassa, dans le district de Nicosie, se trouve le monastère d'Agios Ioannis Lampadistis, qui appartient à la métropole sacrée de Morphou. C'est l'un des plus vieux monastères de Chypre, bien que la date exacte de sa fondation soit inconnue et que le complexe architectural qui subsiste aujourd'hui ait subi d'importants travaux de reconstruction et de restauration à différentes époques. Le prêtre Theodoros Ivana, prêtre roumain de la communauté de Kallopanagiotis et gardien du monastère, nous raconte son histoire. Το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου Λαμπαδιστή είναι ένα από τα πιο σημαντικά σημεία της Κύπρου και είναι ένας χώρος γεμάτος χάρη, ιστορία και πολιτισμό. Είναι και μοναδικό επειδή αυτό το συγκρότημα αποτελείται από 3 ενωμένες εκκλησίες κάτω από μια στέγη. Η πρώτη εκκλησία χτίστηκε στις αρχές του 11ου αιώνα στη δεύτερη βυζαντινή περίοδο της Κύπρου και είναι στην ουσία μια βυζαντινή βασιλική μετρούλο και σώζονται στην πρώτη εκκλησία τοιχογραφίες από το 12ο μέχρι και το 16ο αιώνα. Η μεσαία εκκλησία, στην οποία βρισκόμαστε τώρα εμείς, είναι αφιερωμένη στον τοπικό Άγιο Ιωάννη Λαμπαδιστή. Εδώ δυστυχώς δεν σώζονται τοιχογραφίες επειδή σύμφωνα με κάποιες πληροφορίες στις αρχές του 18ου αιώνα ο ναός κάηκε και τότε πιθανόν καταστράφηκαν οι υφιστάμενες τοιχογραφίες. Η τρίτη εκκλησία του συγκροτήματος, το παρεκκλήσιο του Ακάθιστου Ύμνου, το οποίο είναι γνωστό και στο λατινικό παρεκκλήσιο, προσθέθηκε προς τα τέλη του 15ου αιώνα, όταν στην Κύπρο έχουμε τις αρχές της Βενετοκρατίας. Στο τρίτο παρεκκλήσιο έχουμε πολύ ωραίες τοιχογραφίες από τις αρχές του 16ου αιώνα. Έχουμε ένα διαφορετικό στυλ, μια διαφορετική νοοτροπία, Ιτalo-Βυζαντινή, με επιρροές από την Αναγέννηση. Ce monastère n'est pas le seul de la région à avoir été classé patrimoine mondial en 1985. Εκτός από την εκκλησία του Ιωάννη του Λαμπαδιστή, υπάρχουν στην περιοχή του Τρόδους άλλες 9 εκκλησίες, παλιές εκκλησίες, που είναι μέρος της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Και αυτές οι 10 εκκλησίες είναι οι μοναδικές σε ολόκληρη την Κύπρο που είναι μέρος της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Ο θρησκευτικός τουρισμός αποτελεί έναν από τους κύριους πυλώνες ανάπτυξης του τουριστικού προϊόντος της Κύπρου. Κάθε χρόνο χιλιάδες προσκυνητές, όχι μόνο χριστιανοί Ορθόδοξοι, επισκέπτονται τους ιερούς ναούς από κάθε γωνιά του πλανήτη. Εκμεταλλευόμενοι και την στενή συνεργασία που υπάρχει τα τελευταία χρόνια ανάμεσα στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Κύπρου και το Υφυπουργείο Τουρισμού της Μεγαλονήσου. Από το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Λαμπαδιστή, στο Τρόοδος, για το Euronews, Γιάννης Γιαγκίνης.